Δήμο, λεβεντιά μου. Τι άσε, λεβεντιά μου, είμαι κατακριουργημένος είμαι. Τι έπαθες πάλι? Μα δεν ξέρεις, είμαι επιμερικάνα. Θέλει να χορέψει, λέει, το πρώτο κέικ με μένα. Τι σου είπε? Να χορέψει το πρώτο κέικ. Σέικ, Δήμο, σέικ. Πώς? Σέικ. Έκανα το ίδιο. Να μου έλεγα να χορέψει το πρώτο τσάμικο, να τελειώσει. Τάκ, γυροπουλιά αμέσως να την πυριαδράξω. Και είσαι στενοχωρημένος, Βέβαια είμαι στενοχωρημένος. Κάνω έτσι. Πρόνιμο. Σας πεζώ. Έτσι, μπράβο, έτσι. Και πηδηχτώ, έτσι. Πρόνιμο. Πάρα πολύ ωραία. Σας μυρσώ εξάπαντος. Να ήταν ψαμικιά αυτό να δεις. Τάκ, να το δουλέψω απάνω και να πεταχτώ. Έτσι, μπράβο. Όπα, να. Excuse me, lady. Πρέπει να σας συγχαρώ για την οργάνωση. Είστε ευχαριστημένος, Mr. John. Oh, very fine. Πάρα πολύ. Είχατε πολύ ωραία ιδέα να καλέσετε εδώ και τις προσωπικότητες της Φραγκοσικά. Αναγκαίων κακών. Why?